Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε μια νέα σειρά και συγγνώμη για τον ανεμιστήρα μου, ξέχασα να τον κλείσω. Θα κάνουμε μια νέα σειρά Minecraft και σήμερα θα κάνουμε το σπίτι μας. Ναι. Το αγαπητό μας σπίτι, συγγνώμη, το αρχικό lag πάντα, όταν μπαίνω. Ωραία. Για κάποιο λόγο λαγκάρω άγρια. Οκ, τα FPS πέφτουνε, δεν πειράζει, πιστεύω, συγχωρέστε με. Ελπίζω να σας αρέσει το κανάλι μου και το βίντεο μου και το δω φαΐ και τα βίντεο μου γενικότερα. Θα κάνουμε διάφορες σεζόν από Minecraft, θα παίξουμε και σε Sky Wars με φίλους ή survival games ή egg wars ή κτλ. Ναι, και θα κάνουμε διάφορα πράγματα γενικότερα. Πες μου ότι αυτό δεν είναι μικρό. Ναι. Αυτό είναι το επεισόδιο σεζόν 1. Επεισόδιο 1. Απλό. Ή μια νέα αρχή θα το ονομάσω κάπως έτσι. Καλά, εντάξει, πάνω με λασκάσει. Σήμερα θα σκάψουμε δέντρα για να κάνουμε ένα μικρό build. Το σπίτι μας γενικότερα, γιατί όπως είδατε πριν είχα μια τρύπα. Τώρα θα μου... Ναι, είχα μια τρύπα. Επίσης τώρα θα μου πείτε... Ρε Βασίλη, τι είναι... Βασίλη με λένε. Τι είναι όλα αυτά που έχεις πάνω σου ή και τι είναι αυτά τα κάτω. Δεν με αφήνει να κάνω full screen για να βγάλω μόνο εσάς, μόνο εσάς πω, δεν μπορώ να μιλάω, δεν μπορώ να μιλήσω. Τέλος πάντων, για να βγάζω μόνο το Minecraft και έτσι ελπίζω να με συγχωρέσετε, φαίνονται και τα οι κάτω βλακίζες, ξέρετε, που είναι το Skype και αυτά, και φαίνεται και το Χ και ναι. Αλλά ελπίζω να μην σας πειράζει, δεν μπορούσα να κάνω κάπως αλλιώς. Επίσης να πάτε να ελέγξετε το κανάλι, μαζί αρχίζαμε τα βίντεο, είναι πνευματικός μου αδερφός. Να πάτε εδώ είναι το spawner που είχα πεθάνει μία φορά, μία. Και είχε κάτι μάγισσες, καλά εντάξει, πάμε να φύγουμε, θα αρχίσουν να βγαίνουν. Πάμε να χτίσουμε το σπίτι μας. Τέλος πάντων, να πάτε να ελέγξετε ένα κανάλι που το λένε Alex και No Awesome. Αυτό το πρώτο βίντεο του δεν ήταν Minecraft, ήταν LOL και εγώ θα βγάλω LOL βίντεο γενικότερα. Αλλά ναι, αρχικά αυτός έβγαλε πρώτο επεισόδιο LOL, εγώ έβγαλα Minecraft. Okay. Ότι γουστάρει ο καθένας, μάλλον το βίντεο θα είναι ένα 24 λεπτό. Πάμε ψηλά πρώτα, εκεί κάπου θέλω να το χτίσω. Δεν έχω σκάψει, αλογάκι, γαϊδούρι είναι, όχι άλογο. Και είμαι περίεργος αν αυτό είναι spawner, όχι πλακία είπα. Πώς θα πάω, συγγνώμη αν φυσάω στο μικρόφωνο, πώς θα πάω πάνω τώρα. Θα πάρω αυτά τώρα. Ανέβα πάνω. Ναι, 9 μπλοκ, ανεβούμε εκεί πάνω. Ναι, κάτσε. Όπα, καλά, συγγνώμη, κόλλησα άπειρα. Εδώ λάγκαρα, δεν μπορούσα να κουνηθώ. Τα frame drops πέφτουν λες και είναι μύγες. Δεν ξέρω, πέφτουν άγρια, εντάξει, συγγνώμη. Δεν το θέλω εγώ. Γιατί έχω τόσο lag. Να κλείσω το Skype. Αλλά δεν μπορώ να το κλείσω το Skype, θα το κλείσω έτσι. Όχι. Τέλος πάντων. Ναι. Θα ανεβώ εγώ πάνω. Τώρα εντάξει θα τα σκάψω αυτά. Ωραία. Πού είμαι? Και εδώ μου αρέσει για build. Αλλά θέλω να είναι πιο ψηλά, θέλω να είναι full ψηλά. Ρε παιδί μου.
φτιάξω μετά κανένα elevator, έτσι, τέτοια φάση. Βασικά, ποιος το χέζει το elevator, εδώ θα κάνω, και εδώ ψηλά είναι, εντάξει, μάνα μου. Αχ, εντάξει. Δεν ξέρω, λογικά θα είναι κάπως έτσι. Η αρχική μου βλακίτσα που φτιάχνω. Όχι τόσο ψηλό, μέχρι εδώ το πολύ, εντάξει. Είπαμε να το χέσουμε. Κάνω κι άλλο ένα μπλοκ. Και το θέμα είναι ότι αυτό θέλω να σας τα δείχνω όλα, ξέρετε, όχι off camera, κανονικά να σας τα δείχνω όλα. Αλλά είναι δύσκολο ρε φίλε, γιατί τώρα αυτό πώς να μην σας το δείξω off camera, ας πούμε. Θα βαρεθείτε τη ζωή σας, είναι πολύ μεγάλο, θα γίνει μεγάλο. Θα πάει όλο τέρμα πίσω. Θα φτιάξουμε διάφορα. Τέλος πάντων, εντάξει, αυτό μπορώ να το χτίσω χωρίς να το βλέπετε. Ναι. Τώρα, όχι, μην πέσω κάτω, πρέπει να φτιάξω αυτό για να μην πέφτω κάτω. Καλά, κάτσω να κάνω τα αρχικά γιατί δεν έχω dirt. Πάμε να βάλουμε αυτό. Επίσης έβγαζα βίντεο όλα και αυτά που πήρα τα αρχικά τα πράγματα, αυτά που βλέπετε που έχω. Αλλά ναι, τον έβγαζε Minecraft. Και τώρα που είναι καλό επεισόδιο και βγάζει το Minecraft, κολλάει. Κλασικά, γιατί να βγάλει βίντεο. Αρχικά μάλλον η βάση μου θα είναι αυτή. Wow, καλύτερη βάση. Αλλά θα είναι και αυτό το πράγμα. Μην νομίζετε, απλώς πρέπει να πάω να πάρω dirt. Και πώς θα πας να πάρεις dirt, Βασίλη, αφού δεν έχεις σκάλες για να ανεβαίνεις εδώ? Και θα σου πω εγώ, καλέ μου τηλεθεατή, ναι, ότι θα φτιάξω τώρα. Τηλεθεατή, ναι, τι. Όπα. Ομιτζή, ναι. Έπεσα κάτω. Δεν νομίζω να το παρατηρήσατε. Καλά, ναι. Καλά. Δεν μπορώ να πέσω αυτή τη στιγμή. Κάτσε. Όπα, λάτσα. Και θα κάνω τώρα, το εδώ κάτω, ομιτζή, μην μου χωθεί κανένα τερατάκης. Κάτσε εδώ λίγο. Και τώρα πω, δεν έχω crafting table. Φτιάξουμε άλλο ένα crafting table επειδή δεν μας φτάνουν τα δύο. Και θα αφήσω εδώ κάτω το crafting table. Και τι πάω να κάνω, Θεούλη μου. Ναι, είναι λίγο βαρύτο έτσι όπως το κάνω, αλλά οκ. 21 σκάλες κομπλέ. Αυτό το crafting table θα το αφήσω κάτω. Να το έχω. Ωραία. Τέλεια. Αυτό που ήθελα, ωραία. Και να κάνω τις λεπτομέρειες από τώρα. Έκανα 40 σκάλες. Συγγνώμη αν σας έσπασε τα αυτιά. 1000 συγγνώμη. Το ξέχασα ότι ακούγεται υπερβολικά. Υπερβολικά, εντάξει. Εντάξει. Απλώς, εντάξει, συγγνώμη.
Ναι, όπως να είναι ρε, γιολελέεις. Ποιος το χέζει τον dirt, φύγε. Θα πέσω κάτω και το ξέρω. Αλλά δεν έπεσα, οκ. Έτσι κάπως, έτσι, αλλά θέλω dirt. Και μόλις πέταξα λίγο. Καλά, εντάξει, Βασίλη. Ελπίζω να σας αρέσουν τα βίντεο που θα κάνω. Αυτό θα είναι η σεζόν 1 και θα κάνω περίπου στα, δεν ξέρω, αρκετά επεισόδια μάλλον. Ναι, κάνω ένα, παίρνω λίγο ντερτάκιους. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο αυτές οι σειρές που θα είμαι μόνος μου θα γίνονται edit. Κατά πάσα πιθανότητα δεν θα γίνονται, συγγνώμη αν σας ενοχλεί, αλλά αυτές οι σειρές που θα είμαι μόνος μου και θα παίζω Minecraft, τέτοιες σειρές ας πούμε, δεν θα... Πολύ απλά νομίζω ότι δεν θα έχουν edit, γιατί απλά δεν νομίζω να χρειάζονται αυτές πολύ edit. Μπορεί μόνο και μόνο να βάλω το intro, αλλά μπορεί και να μην το βάλω. Δεν ορκίζομαι τίποτα, μη μου λέτε ας πούμε «Ω Βασίλη δεν το βάλες». Οκ. Είμαι μόνος μου στο σερβερ και δεν με ενοχλεί ας πούμε. Γιατί έβαλα 2 τόρτσες. Ας το κάνουμε τώρα έτσι εδώ. Γιατί... Ωραία. Έτσι πρέπει. Έτσι, μπράβο. Θα το κάνω ένα τείχος κάπως από εδώ. Και θα αφήσω ένα μικρό παραθυράκι. Ίσα ίσα να βλέπω τι γίνεται. Σαν πόρτα έγινε. Αλλά δεν πειράζει. Κάνω ένα τείχος από dirt. Γιατί μπορώ. Ναι, το καλύτερο τείχος που έχετε δει. Έλα να τελειώνω. Από το super τείχος μου. Για να κάνουμε τώρα. Ωραία. Θα σας κάψω αυτό που είναι το... Είναι έτοιμο να ταυτίσει το φτιάρι μου, οπότε δεν ξέρω. Συγγνώμη αν ακούγεται ήχος απ' έξω. Απλώς όποτε πάω να βγάλω βίντεο κάποιος θα έρθει και θα μου σπάσει τα νεύρα. Και ναι. Θα σας σπάσω και αυτό. Και τώρα πάω να τακτοποιηθώ λιγάκι. Ωραία. Τώρα θα αφήσω τα πράγματα. Ναι, έτσι πρέπει να είναι. Θα πάρω και αυτή την πιζόλα, στη βάλω στο φουρνίδι. Έχω 2 βέλη από το σκέλετον. Στην αρχή με είχε σπονάρει εκεί πάνω. Εδώ. Τίποτα. Στο κρεβάτι μου πάνω. Φίλε, γάμω το σπίτι.